Καλησπέρα, καλημέρα. Ό,τι ώρα και να βλέπετε αυτό το βίντεο, σήμερα θα παίξουμε το καινούργιο update στο 99 νύχτες. Δεν μπορούσα να παίξω. Δεν μπορούσα να παίξω στο update ακριβώς γιατί δεν είχα χρόνο. Θα παίξω αυτή τη στιγμή με τον Δημήτρη που τον ξέρετε από το προηγούμενο βίντεο, αλλά και με έναν ακόμα που θα τον πει ο Δημήτρης ποιος είναι. Να το πω. Ναι, μπορείς Δημήτρη. Αυτός ο άλλος είναι ένας άλλος μας φίλος που τον λένε Παναγιώτη. Και άμα με θέλετε να με κάνετε friends στο Roblox καταρχήν, Άιωπας 25, τον κολλητό μου Δημήτρης 107 και τον Παναγιώτη και τον Παναγιώτη Κατσαδούρη 20. Παναγιώτη, γιατί δεν μείνας? Γεια σας παιδιά! Ελπίζω να κάνετε like και εγγραφή, από μένα αυτά. Μη λες. Ελάτε όλοι εδώ, βάζω 3 άτομα. Λοιπόν, ελάτε όλοι χωρίς πηδείς από πάνω μου. Βγείτε! Έλα Παναγιώτη! Βγες, δεν είμαι μαζί σας. Βγες! Έλα σε μένα ρε. Έχει μπει κι άλλος friend μου ρε. Ρε τώρα που γυρνάμε βίντεο ρε, θα μπει κι άλλος friend μου. Ωραία. Απλά χοροπηδάτε γιατί είναι κι άλλος friend που θέλει να μπει. Βγείτε. Όμως έλα ρε φίλε. Ρε όλοι θέλουν να με κάνουν θέλουν να... Ελάτε εδώ ρε. Έλα εδώ. Έλα εδώ, ελάτε όλοι από εδώ. Εσείς δεν μπορείτε να σας ξεχωρίσω. Και εδώ στη μέση. Ωραία, 1, 2, 3. Λευτέρη, κοίτα τι μου έκανε εμένα. Κάπου μπήκε. Παναγιώτη, κάτι έκανες. Όχι, μπήκε κάπου με άλλους. Ναι, συγγνώμη για την διακοπή, θα με ξανακάνει join. Συγγνώμη. Καλέ πέσε 10 λεπτά, αλλά για σας θα είναι 1 δευτερόλεπτο. Παύση. Λοιπόν, μπήκε ο Παναγιώτης, το είπα κιόλας, είναι 1 δευτερόλεπτο για εσάς. Ελάτε εδώ. Ελάτε όλοι εδώ. Μπείτε. Μπράβο. Επιτέλους θα μπούμε κάπου γιατί όλοι θέλουν να με κάνουν friend όλοι και έχω 128 φίλους. Ναι, καταλαβαίνετε ότι έχω παραπάνω, απλά ένα τυχαίο αριθμό είπα. Για αυτά θα σε κάνω το χώρο. Τι λες. Καταρχήν, ωραία, όπως σας έχω δείξει πάντα. Το πρώτο πράγμα που σας έχω δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, να το δείτε με 99 νύχτες που το έκανα με τον Δημήτρη, πάντα υπάρχει ένα call. Στο προηγούμενο βίντεο δεν έδειξα μας, εγώ το είχα κάνει speedrun. Ναι. Πάμε τώρα για speedrun. Το βίντεο θα κλείσει στις γύρω στις... Να ξεπεράσουμε το ρεκόρ του Παναγιώτη και γύρω στις 50 ημέρες. 50 ημέρες. Νομίζω φτάνουμε μέσα στο βίντεο. 50 είναι πάρα πολύ στέλνος. Και θα σας δείξω το κόλπο που πριν δεν το έχω κάνει καλά στο προηγούμενο βίντεο. Δεν έχω σπίρ. Μου το δίνεις, φέρε το στη φωτιά. Μου το δίνεις, σε παρακαλώ. Drop το σπίρ, σε παρακαλώ. Drop, γρήγορα. Να τους δείξουμε το κόλπο, αν το θυμούνται. Δεν έχετε το πιλάφι. Όχι, προφανώς. Παναγιώτη δεν έχει δει το βίντεο μου. Το έχω δει, απλώς επειδή πήγαινε πολύ, γι' αυτό το λέω. Το πιλάφι δεν είναι πλέον χτυπημένο, λένε. Ναι, δεν είναι όμως πια εδώ, επειδή το πολέμησε το άλλο. Το άλλο το όλοι το ξέρουν. Το ξέρω, πώς το λέω. Παιδιά. Δεν καζέτο και μπράβο. Να καλά, όλος χαίρεται για απλά πράγματα. Αν το βάλω με την πρώτη, κάντε όλη η γραφή. Λευτέρη. Αν το κάνω με τη δεύτερη, κάντε όλοι like. Παιδιά, μπορεί κάποιος να βρει φαγητό, γιατί έχω... Αν το κάνω με την τρίτη, κάνετε όλοι comment.
Έλα. Να σου πω όχι. Αν το κάνουμε την τέταρτη και τελευταία και Βαρβακερή λένε, κάντε όλοι subscribe και κάνετε εγγραφή δηλαδή. Και like και comment. Φυσικά και εμείς οι φίλοι που έχουμε κάνει Δύο. Ένα, πάμε. Καλά, εγώ το Πάγι! Δεν κάνετε τίποτα, μην κάνετε τίποτα. Μόλις τώρα έχασα 0 καινούριους συνδρομητές. Και ειδικά 0 καινούριους συνδρομητές. Μπιτόνι, έχω δει και εγώ μπιτόνι. Το πήρε. Ξέρει. Ωραία, έχουμε χιόνια. Και εδώ δεν ξέρω αν θα... Αυτά πάω. 1, 2, 3. Λευτέρη, να κάνουμε σήμερα το Stronghold. Ναι, άμα θέλετε, θα σας δείξω και κάποια κόλπα που είπε ο Δημήτρης για το Stronghold, που θα πάμε άμα θέλει να... Εσύ τι λες Δημήτρη καταρχήν, αλλά πάνω από την ημέρα 10, γιατί να βρούμε και κάποια πράγματα. Δημήτρη, γιατί έχεις κατάλει. Γιατί έχει το κλάζε. Έλα, τι καιρό μου λέει. 500 diamonds πλήρωσα. Δεν με νοιάζει. Πάντα τυχερό. Μόνο το Δημήτρη μου Ωραία. Δημήτρη, πάμε να σώσουμε το πρώτο παιδί. Ναι. Εγώ το πλαφίδι. Το πλαφίδι στο τέλο. Ναι. Θα νιώθω αφού το παιδί, επειδή εμένα μου λέει καλή. Αφού είναι το παιδί, δεν ξέρω. Από εδώ λέγω. Έλα τώρα Δημήτρη. Εγώ φαίνω κάρεκλες τραπέζια, κάρεκλες τραπέζια. Για μπάλα! Απαλά όλους Ειδικά οι μπάλες δεν κάνουν τίποτα. Απλά εγώ πριν το έκανα, ναι. Για να το χρησιμοποιήσω το φακό μου. Ναι. Η Φωτιά πήγε level 4. Τι έκανα μόλις τώρα. Εντάξει, λίγο σήμερα. Μην το πείτε, αλλά έκανα. Μην το πείτε στο Δημήτρη ή στο Μαναγιώτη, αλλά έφαγα όλο το φαγητό που φέρανε. Καλά, εγώ για εσάς το πήρα. Κοιτάξτε κάτι. Ελάτε εδώ που είμαι. Κοιτάξτε λίγο από την οθόνη μου. Ender Cave. Εγώ δεν ξέρω που είμαι. Από πότε υπάρχει σπηλιά. Τέλει πέθανα, είμαι δίπλα από το νοσοκομείο και πέθανα. Από πότε υπάρχει Από τον σπηλιά. Παιδιά, δεν ξέρω που είμαι. Ωραία. Πέθανα εκείνο στο νοσοκομείο. Ναι, πέθανε. Ο Δημήτρης πέθανε. Είμαι στο νοσοκομείο, αλλά ο Παναγιώτης έχει bandages. Εγώ είμαι σε πια περίεργη. Δείχνει revive. Στα χιόνια. Δείχνει revive. Oh crap. We don't. Θα πεθάνω τους πήρες. You want? Δεν μπορώ. Σε παρακαλώ. Όχι ρε Παναγιώτη. Βγες, Ender Cave. Δεν είμαι στα χιόνια. Μην μπείτε ποτέ σε αυτό εδώ το cave. Αν δεν είσαστε από την Play Store, από την ημέρα 3, 2, τι ημέρα είναι. Ναι, εγώ δεν βλέπω πως σας το είπα και στο προηγούμενο βίντεο τις ημέρες. Επειδή τραβάω βίντεο και να με θέλετε να παίξετε βίντεο δεν τη βλέπετε δυστυχώς. Ελευθερή, πες του Παναγιώτη να έρθει να με ζητάνε γιατί έχει πάντα της και δεν έρχεται. Έρχομαι εγώ ρε. Δεν έχει πάντα. Κι άλλο cave. Παιδιά, Πού έχει τόσα cave. ελάτε στη τέτοια. Είναι σε τέτοιο. Ένα στο νοσοκομείο, γι' αυτό ελάτε στη φωτιά ρε παιδιά, δεν ξέρω που είστε. Περίμενε σκοτώ. Ο Όρφαγος. Το ξέρω, στο νοσοκομείο λέγεις το σιέρα να πάω. Οκ, μπάντο. Παιδιά, ελάτε στη Με φωτιά, κυνηγάει, περίμενε. Ρε να σας το Δημήτρη θέλω ρε. Φάει το κέικ. Είναι να γεμίσω ζωή κιόλας. Τα κέικ, όποιος δεν το ξέρει, σου γεμίζουν ζωή.
Ωραία, πάμε τώρα. Παραλίγο, Να γεμίσουνε ζωή. Ωραία, σου κάνετε εξάμεινο τώρα Παναγιώτη. Ελευθερία, σε παρακαλώ. Σας παρακαλώ όμως ελάτε εδώ γιατί πέφτει η νύχτα. Και αν πεθάνετε δεν ξέρω τι θα γίνει. Τι με θέλεις. Δεν κάνει όμως. Πηγαίνετε στη φυσιαλάτε. Δεν ξέρω πού είστε τώρα. Ναι, πρέπει να πάρουμε τη φωτιά Max. Θα γυρίσουμε συνέχεια άλλο ένα βίντεο που θα παίξουμε στη Λεβρέγκιο. Τι λες, Την ίδια ημέρα και θα το ξαναγυρίσουμε σε λίγα λεπτά μόλις τελειώσει και αυτό εδώ το βίντεο δηλαδή. Ναι. Σε μισή ώρα. Λευτέρη, χρόνια και ζαμάνια. Ναι, λοιπόν, εδώ πέρα καταρχήν, επειδή σε λίγο θα πρέπει να το κλείσω. Χρήστο. Ναι, ο Παναγιώτης κάνει μόνο του τώρα. Τώρα. Κάνω. Πρόσχετη, λέει. Έλα το κουτιέλι, να το σκοτώσω. Ωραία, πάμε για τα βασικά τώρα. Α, να χτύπησε. Και το map. Θα σε χτύπησω. Τώρα έλα εδώ. Έχω κακό αν χρειαστεί. Σε αυτό το game έχει ελάφι. Ναι. Αφού έχει πεθάνει ρε παιδιά. Ρε πώς έκανε κρυφάτη να κοιμηθώ. Το παιδί είναι στα χιόνια. Δημήτρη, πάτησα κάτι και μου έφυγε. Παιδί παίζει να είναι όντως στα χιόνια. Και κάτι εδώ. Τσάτ. Λέτε όντως να είναι στα χιόνια. Είναι το παιδί. Λέτε όντως να είναι στα χιόνια. Τσάτ. Να πω και σε εδώ είναι Δημήτρη. Σας γράψαμε. Δημήτρη, πάμε στο παιδί. Ναι, σε λίγο θα πρέπει να το κλείσουμε δυστυχώς στο βίντεο. Πιλάφι, ελάφι με κυνηγάει. Με κυνηγάει το πιλάφι. Βοήθεια. Μέρα, ξέρεις τους ακούς. Δημήτρη που σ' αφήνεις πήγα. Αλφα. Γουλφα, αλήθεια. Εμείς θα τελειώσουμε παιδιά όταν πάρουμε το πρώτο παιδί. Να μας δείτε σε επόμενο βίντεο. Όχι, και να το πάρουμε. Μόλις τελειώσουμε το δεύτερο παιδί. Μια νεράιδα. Strong flashlight. Απίθανο. Απίθανο. Strong flashlight. Το κινητό του κολλητού μου ήταν αυτό. Εγώ πω. Θα του σπάσει το κινητό του. Βρήκα σε ντούκι και ένα αεροπλάνο. Ναι, λοιπόν, σε 2 λεπτάκια το κλείνουμε γιατί τραβάμε όλο και 2 ώρα βίντεο και δεν νομίζω κάποιος θα το παρακολουθήσει όλο αυτό. Αλλά θα ζούμε άλλη φορά 50 ημέρες όταν γίνει πιο διάσημα και θα σας δείξω και κάποια κόλπα Δημήτρη, πέθανε. σε άλλο βίντεο. Λευτέρη, ζωντάνεψε με, πέθανε. Θα κάνω το Παναγιώτη Revive και κλείνει το βίντεο. Είμαι εδώ, είμαι εδώ. Ναι. Εγώ θα σκοτώσω. Ναι, είναι σπίτι μου και τραβάμε βίντεο. Όχι όπως με τον Δημήτρη και που ήταν αλλού. Και μου λένε που πέθανα. Ενώ ακόμα και φαίνεται ρε. Φαίνεται. Έλα. Ωραία, τον πάω. Έλα, Δημήτρη. Βάλε της. Ωραία. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Σας πατήστε ένα like. Πατήστε μια εγγραφή. Και bye bye guys. Καλέμε στο επόμενο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.